Το 99% των ανδρών δεν το προσέχει ποτέ αυτό, ενώ οι γυναίκες το βρίσκουν απίστευτα ελκυστικό. Ναι, ακούσατε σωστά. Η συντριπτική πλειοψηφία των ανδρών δεν γνωρίζει ένα απλό μυστικό που θα μπορούσε να αλλάξει εντελώς τη ζωή σας. Φανταστείτε να έχετε ένα κλειδί που μόνο λίγοι άντρες γνωρίζουν και μόλις το κατακτήσετε θα διαπιστώσετε ότι οι γυναίκες έλκονται πραγματικά και βαθιά από εσάς. Ας είμαστε ειλικρινείς, δεν πρόκειται για την αγορά ακριβών ρολογιών ή για το να περνάτε ώρες στο γυμναστήριο ή για να προσπαθείτε να φαίνεστε κομψοί ή κυρίαρχοι. Αυτό είναι κάτι πολύ βαθύτερο, απίστευτα ελεύθερο και απλό, και όταν το κατακτήσετε θα απελευθερώσετε μια εσωτερική δύναμη που οι περισσότεροι άνδρες δεν νιώθουν ποτέ. Έτοιμοι. Αυτό το μυστικό ονομάζεται στοικισμός. Μπορεί να πιστεύετε ότι ο στοικισμός είναι απλώς μια αρχαία φιλοσοφία φιλοσόφων όπως ο Μάρκος Αβρίλιος ή ο Σενέκας, αλλά στην πραγματικότητα είναι ένα πρακτικό εργαλείο για την καθημερινή ζωή. Ο στοικισμός δεν αφορά την καταστολή των συναισθημάτων. Αφορά τον έλεγχο των αντιδράσεών σας σε ό,τι συμβαίνει γύρω σας. Και όταν το κατακτήσετε αυτό, αποκτάτε μια δύναμη που λείπει από το 99% των ανδρών. Οι περισσότεροι άντρες καθοδηγούνται από τα συναισθήματά τους, θυμώνουν γρήγορα, αναστατώνονται εύκολα από μικρά πράγματα, είναι παρορμητικοί και αφήνουν τα συναισθήματά τους να τους ελέγχουν. Οι γυναίκες το παρατηρούν αυτό αμέσως, αλλά όταν βλέπουν έναν άντρα που παραμένει ήρεμος σε δύσκολες καταστάσεις, ελέγχει τα συναισθήματά του και αντιμετωπίζει προκλήσεις με ψυχραιμία, αυτό προκαλεί μια ισχυρή έλξη μέσα τους. Φανταστείτε μια κατάσταση σε ένα πάρτι όπου συμβαίνει κάτι απροσδόκητο. Οι περισσότεροι άντρες θα άρχιζαν να πανικοβάλλονται, να ενεργούν επιθετικά ή να προσπαθούν να διορθώσουν την κατάσταση με χαοτικό τρόπο. Εσείς, ωστόσο, παραμένετε ήρεμοι, παίρνετε μια βαθιά ανάσα και χειρίζεστε την κατάσταση με αυτοπεποίθηση και αξιοπρέπεια. Οι γυναίκες το διαισθάνονται αυτό και παρατηρούν τη διαφορά. Δεν είστε σαν τους άλλους. Έχετε τον έλεγχο. Αυτός είναι ο στοικισμός στην πράξη. Γιατί ο στοικισμός είναι ελκυστικός για τις γυναίκες, επειδή σας κάνει αξιόπιστους, σταθερούς και συναισθηματικά δυνατούς. Όταν δεν αφήνετε τα μικρά προβλήματα να σας ταρακουνήσουν, γίνεστε βράχος στη μέση μιας καταιγίδας. Οι γυναίκες ψάχνουν έναν άντρα στον οποίο μπορούν να βασιστούν σε δύσκολες στιγμές, όχι κάποιον που καταραίει με το πρώτο σημάδι προβλήματος. Ο συναισθηματικός έλεγχος στέλνει ένα σαφές μήνυμα. Είμαι διαφορετικός, ήρεμος, δυνατός και αξιόπιστος. Πριν συνεχίσουμε, θυμηθείτε μια φορά που ο θυμός ή η απογοήτευσή σας κατέκλυσαν και σας οδήγησαν σε αρνητικές συνέπειες. Ένα δύσκολο συναίσθημα, έτσι δεν είναι? Ο στοικισμός είναι το εντελώς αντίθετο. Σας ενδυναμώνει και με τον έλεγχο έρχεται το χάρισμα, ο σεβασμός και η αυτοπεποίθηση. Πώς μπορείτε να το εφαρμόσετε αυτό στην καθημερινότητά σας? Το πρώτο βήμα. Κατανοήστε τι μπορείτε πραγματικά να ελέγξετε. Δεν μπορείτε να ελέγξετε τις πράξεις των άλλων ανθρώπων, τον καιρό ή όλα όσα σας συμβαίνουν, αλλά μπορείτε πάντα να ελέγξετε την αντίδρασή σας. Όταν αντιμετωπίζετε απροσδόκητες καταστάσεις, σταματήστε, πάρτε μια βαθιά ανάσα και αναρωτηθείτε. Ποια είναι η καλύτερη απάντηση που μπορώ να προσφέρω αυτή τη στιγμή? Αντί να αντιδράτε παρορμητικά, κάτι που θα μπορούσε να επιδεινώσει την κατάσταση, επιλέξτε μια ήρεμη και στοχαστική απάντηση. Με την επανάληψη, θα παρατηρήσετε βελτιώσεις στις σχέσεις σας και μια αυξημένη αίσθηση εσωτερικής γαλήνης. Οι γυναίκες έλκονται από αυτή τη συναισθηματική δύναμη. Προτιμούν έναν σταθερό, ισορροπημένο και αξιόπιστο άντρα. Δεν τους αρέσει το δράμα και οι εναλλαγές της διάθεσης. Και αυτό που τις προσελκύει είναι ένας ήρεμος άντρας που χειρίζεται εύκολα την πίεση και δεν χρειάζεται συνεχώς να αποδεικνύει την αξία του. Οι περισσότεροι άντρες πιστεύουν ότι η ελκυστικότητα βρίσκεται στην εμφάνιση, τα χρήματα ή τους μύες, αλλά η αλήθεια είναι πολύ βαθύτερη. Οι γυναίκες έλκονται πραγματικά από τη συναισθηματική δύναμη, τη σταθερότητα και τον αυτοέλεγχο σε δύσκολες καταστάσεις. Αυτή είναι η αληθινή δύναμη του στοικισμού. Ξεκινήστε να τον εφαρμόζετε σήμερα και θα εκπλαγείτε με τη διαφορά που κάνει στη ζωή σας.